Δεν μου λες, πατριώτη, ξέρεις ποια είναι αυτή η κοπελιά με τα ξανθά μαλλιά? Το Κατερινιό δεν ξέρω, την κόρη του Φορτουράτσι. Άντε, πατριώτη, άλλαξε, δεν είναι για χόρταση. Ποιος είσαι εσύ που θα μου κάνεις κουμάντο? Έλα τώρα, μάζεψε τις μουστάκες σου και τράβα πέρα. Είναι αραβωνιαστικιά μου και θα χορεύω πλάι της όσο θέλω. Αραβωνιαστικιά σου. Ωραίο ανέκδοτο. Δεν μου λες, κοπελιά μου, σε ζωολογικό κήπο το πέτυχες. Τιμάσου να πεθάνεις! Έτοιμος είμαι. Άστε, δεν είναι σωστό, μας ακούνε. Προσβολάμε εκείνος από του δυο μας πρέπει να πεθάνει. Πόθεν εσύ! Οι τάπες, μωρά! Γεια σου, παλικάρι μου. Τιμάσου να πεθάνει! Τι το λες και δεν το κάνει? Φεύγα, θα γίνει σκοτωμός. Θα φύγω. Αλλά εσένα, κοπελιά μου, κάπου θα σε ξαναδώ. Στορκίζομαι.